Λοιπόν, brother, visuals looking absolutely perfect. You are denser, leaner than last week. Χαίρομαι πάρα πολλά που εμφέραμε και βάλαμε τον diet break σε έναν πολλά ωραίο σημείο μέσα στον prep τώρα. Το οποίο diet break θα συνεχιστεί για ακόμα μια εβδομάδα. Βλέπω το σώμα σου πολλά πιο full, πολλά πιο dense, το body fat πέφτει. Είμαστε σε μια φάση που τα anabolics πιάνουν full concentration μέσα στο σύστημα, οπότε είναι πολλά έξυπνο τώρα να βγάλουμε τον basal metabolic rate όσο πιο ψηλά μπορούμε. Οπότε να πιάμε ακόμα μια εβδομάδα στην οποία να χρησιμοποιήσουμε, να εκμεταλλευτούμε στην ουσία τώρα το πώς ανταποκρίνεται γενικότερα το σώμα σου. Καλώς ήρθατε πίσω στη δεύτερη εβδομάδα του series. Λοιπόν, ακούσατε το coach. Κατά την άποψη τη δική μου, επειδή είμαστε τώρα σε ένα rebound μες στη δίαιτα, νομίζετε να μου πει έγινες βόρτος και ξέρω εγώ γιατί το τίθωρο στον καθρέφτη είναι ότι είμαι έτσι. Ένα πράγμα που έμαθα από το prep, ότι χάνεται η αντικειμενική σου κρίση τελείως άμα είσαι όπως εμένα και κάνεις obsess over your physique. Και γι' αυτό έχω coach και κάνω coaching και ο coach μου που με κάνει coach έχει και εκείνος coach. Anyway, επιάνε τώρα στο φαρμακείο να πιάσουμε τα ancillaries μας, τα προστατευτικά μας. So, με αφορμή να σας τα δείξω. Πρώτον είναι τον glucofage ή αγιώς metformini. Πίνουμε έναν 500 κάθε νύχτα, long term για να με προστατέψει από μεταβολικά σύνδρομα, να με βοηθά με τον πολύ τον υδατάθρακα που έχουμε σαν bodybuilders, να ανακάμπτει λίγο τα μεγάλα τα glucose spikes και να φεύγει λίγο στρες που το πάγκρεας στην ουσία, να έχουμε καλύτερη ευαισθησία στην ινσουλίνη κτλ. Το blood pressure medication εν τούτο με κάρτης ή αγιώς telmisartan ή telmasartan. Τούτο είναι ένα ERB και στην ουσία μπλοκάρει τους υποδοχείς στην καρδία που να σου προκαλέσουν υπερτροφία επειδή κάνουμε χρήση. Μπλοκάρει την υπερτροφία της καρδιάς και επίσης διονγκώνει τα αιμοφόρα αγκία με αποτέλεσμα να δουλεύει με πιο λίγο στρες η καρδία. Με το να κάνει τις σωλήνες στην ουσία πιο μεγάλες για να έχει πιο λιμπίεση. Σκέφτου το λάστιχο του ποτισμά του, αν το κλείσεις που πάνω, πηδά παραπάνω και να με αύξησες την πίεση. Αν το αίκεις, πιο ήρεμον το flow, μείωσες την πίεση. Και μαζί με κοινόν κάνω stack λοπηγών ή αγιώς νεμπίβολολ. Λοιπόν, το νεμπίβολολ τι είναι ένα beta blocker, αλλά είναι new school και χτυπά κυρίως στον β1 υποδοχέα της αδρεναλίνης, στην καρδιά όμως. Χρησιμοποιούν το πολλοί αθλητές γιατί τα beta blockers κανονικά μειώνουν σου την αδρεναλίνη σε όλο το σώμα σε σημείο που είσαι κοιμισμένος όλη την ώρα. Μπλοκάρει το β1 αντρενεργικό υποδοχέα με αποτέλεσμα να έχεις πιο χαμηλό resting heart rate. Στην ουσία να πέφτουν κάτω οι παλμοί σου. Περιμένω την κοπελά μου τώρα να τελειώσει το personal της και θα πάμε σπίτι, θα κάνουμε meal 4 and 5 και έχει ύπνο. Anyway, πάμε να δούμε πώς να τελειώσει η μέρα μας και να μιλήσουμε. Είναι Τετάρτη ώρα 12, έχουμε push B σήμερα, κατεβαίνουμε τώρα Λευκωσία. Θα πάμε να φάμε το pre-workout meal μας, θα πάμε να συνάξουμε τα ακουστικά που τη μάνα μου αντέξια σας δάμε και να δείξουμε λίγο push, let's fucking smash it. Ήρθαμε ρε πέλε, ήρθαμε στον ναό. Λοιπόν μαλάκες, είναι off καιρόν το γυμναστήριο. Εκτός που τον Ηλία Μπογίων Barbarian. Λοιπόν, να πάμε να κάνουμε high incline smith, να οδείξουμε εκείνον και να δούμε τι άλλο να μπει μέσα. Σημειώνουμε το και πάμε back off set με το top set του προηγούμενου session. Να φύγουμε πάνω από ένα plate, να φύγουμε τα μισά και κάνουμε τον back off. Για σκοπούς τεχνικής, τα dips έπρεπε να δύσκολα.
Ο λόγος που κάνεις 200 reps είναι επειδή κάνεις το στο πλάκα. Εντάξει, μην κάνω το πως τις μαϊμούνες, παρακολούθα πως την εκτελώ. Και τελειώσαμε και το push B. Πάμε τα μπομπαρίσματα μας. Μαλάκα τον τρικέφαλο εγράμμωσε στο σύστο. I peel off the top. Το refit going crazy. Και έξω βάλουμε ρούχα και βάλουμε αυτοκίνητο, πάμε για post-workout. Good morning people. Λοιπόν, κάνουμε τα fast βήματα μας τώρα, είναι Παρασκευή, η ώρα 7 το πρωί. Λοιπόν, το βίντεο θα το τελειώσουμε πάλι με τα check-ins μας. Θα κάνουμε film κάτι άλλο την εβδομάδα, θα τελειώσουμε με τα check-ins μας. Απλώς τώρα ήθελα να πω κάποια πράγματα για τον gear και το ίντερνετ. Έπιασα προσωπικό backlash και online backlash που αρκετά μεγάλα πρόσωπα στον χώρο του fitness στην Κύπρο για το fact ότι μιλώ και δείχνω openly τον gear και τον gear use μου. Okay? Ξέρω το ότι καύκω τον εαυτό μου απλά αν το κάνω και δείχνω τον εαυτό μου να κάνουν το πράγμα, αλλά έχει και μια άλλη πλευρά που βλέπω, το ότι π.χ. ο Σαμσούλεκ που κάνει στην ουσία promote anabolic steroids χωρίς να μιλά για anabolic steroids, δηλαδή μόνο και μόνο που χωρίς το Sam κανένας δεν πιστεύει ότι είναι natural. Και τώρα ο άνθρωπος μιλά και διαφημίζει στην ουσία τον gear, αλλά ούλον το success οφείλεται στον bodybuilding και κατά συνέπεια στον gear. Και so, το να μην μιλά about it, το να μην λέει τι κάνει και να μην ισχύει και πώς το διαχειρίζεται,
να κάνει τον άλλον να πάει να κάνει χρήση στο τέλος της ημέρας, γιατί θέλει να είναι όπως το Sam Sulek, αλλά θα ξέρει πώς το κάνει ο Sam Sulek. Και να μπει μες στα φόρουμ και να αρκέψει 500 τεστ επειδή έτσι πρέπει κατά τα φόρουμς και να κάνει τις ίδιες μαλαγίες που κάνει ο Sam που ήταν beginner, τις ίδιες μαλαγίες που κάνουν όλοι. So, μόνο και μόνο που το κάνεις και έχεις κάποια πλατφόρμα, μόνο και μόνο που κάνεις χρήση, κάνεις το promote, το χρέος σου να προστατέψεις τον κόσμο με τη γνώση που έχεις. Να κάνουμε και ένα extension πάσουν το πράγμα για τα προστατευτικά φάρμακα που χρησιμοποιούμε μέσα στο bodybuilding. Κάποια της πίεσης, beta blockers, glucose sensitizers κτλ. Πολλοί δεν το λαλούν ότι χρησιμοποιούν. Όχι απλά χρησιμοποιούν, κάνουμε κατάχρηση των φαρμάκων πολλές φορές για να μας κρατούν υγιείς και να μπορούμε να κάνουμε κατάχρηση αναβολικών στεροειδών. Δεν το λαλούν γιατί αγγές ακούεται έξτρα κακό το ότι αντί να κατεβάσεις τις δοσολογίες σου απλά βάλεις άλλα medications και κάνεις πολλή φαρμακεία όπως την ονομάζουν. Εγώ έρχομαι να πω σε τούτον ότι το bodybuilding όπως είναι μια κακή πολυφαρμακεία. Εντάξει, έκαμε το mention ο Αλιμπέρτης στο άλλα podcast. Είναι μια κακή πολυφαρμακεία. Είσαι ένας άνθρωπος που χρησιμοποιεί τρεμπελόν και βερτικά ανατινάσεις τα μυαλά σου μόνος σου, βάλεις τοξικά πράγματα μες στο σώμα σου. Τώρα το ότι βάλεις λίγο τελμασάρταν και λίγο νεμπίβολο, νομίζω πρέπει να το λαλούμε ούλου του κόσμου, γιατί τους παραπάνω που μιλώ στην Κύπρο δεν ξέρουν καν τι είναι τα πράγματα. Anyway, θα πάμε να κάνουμε τα check-ins μας την Κυριακή το πρωί, να μην μπορείς να πάει εκείνον και I'll see you next week. Yeah.